Εκεί θα πάμε, είναι Αράχοβα εκεί πέρα. Εδώ είμαι εγώ, ο Έκτορ. Έχουμε ανέβει τη μισή ανηφόρα των Δελφών. Εδώ γίνεται χαμός, τουρίστες εδώ της τρελής γίνεται, βλέπετε πούλμαν, λεωφορεία, δρομείς, ποδήλατα, όλα εδώ πέρα. Έχουμε να ανέβουμε ακόμα μεγάλη ανηφόρα. Είμαστε καλά, δεν έχουμε ακούσει λίγο γιατί με τεμπάκι βγήκε μέχρι τώρα. Πολύ όμορφη ανηφόρα αυτή εδώ και δεν ξέρω τι άλλο να πω. Έχουμε λιώσει εδώ να ανεβαίνουμε και να κατεβαίνουμε βουνά. Έχει εδώ ένα μίνι κατηφοράκι. Το έχω ξανακάνει βέβαια με το αμάξι αυτό εδώ, έτσι για να ξέρω. Και μετά έχει την 9, 10, 11, 12 χιλιόμετρα μέχρι την Αράχοβα. Μετά έχει κατηφόρα και μετά δεν ξέρω εγώ τι. Πάρτε μια θέα εδώ από τα βουνά πάνω, ωραία, κοιτάξτε εδώ που γίνεται χαμός. Κάθε αρχαιολογική χώρη, βουνά, δεν ξέρω εγώ. Την έχουμε ακούσει εδώ εντελώς. Και σας κλείνω για να σπριντάρω λίγο, μπας και κάνουμε τίποτα. Φιλάκια εδώ πέρα, τα πάμε καλά, τα πάμε καλά. Είμαστε δύναμη. Εγγύηση, Έκτορ. Έκτορ ολέο, Έκτορ ολέο, Έκτορ ολέο, Λέο, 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 Λέο. Τα λένε με.